για την εξιχνίαση υπόθεσης ανθρωποκτονίας 42χρονου Μεδαπού, η οποία έγινε την 8 Δεκάτου 2014 στην κοιλάδα Αργολίδας. Για την υπόθεση αυτή συνελήφθη σήμερα από το Τμήμα Ασφαλείας Ναυπλίου μία 38χρονη Μεδαπή, σύζυγος του 42χρονου. Λεπτομέρειες και ειδικότερα στοιχεία για την υπόθεση αυτή θα παρουσιάσουν η αναπληρώτρια Γενικού Περιφερειακού Αστυνομικού Διευθυντή, ταξίαρχος Κορώνικος Αντία, ο Διευθυντής Αστυνομίας Αργολίδας, αστυνομικός διευθυντής Μαουρουδάς Γεώργιος και ο διοικητής του Τμήματος Ασφαλείας Ναυπλίου, αστυνομικός υποδιευθυντής Όψιμος Θεόδωρος. Κύριε Ταξιάρχη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας και από μένα. Εξιχνιάστηκε μετά από εμπεριστατωμένη και εντελεχή έρευνα του Τμήματος Ασφαλείας Ναυπλίου σε συνεργασία με το Τμήμα Εγκλημάτων Καταζωής και Προσωπικής Ελευθερίας της Διεύθυνσης Ασφαλείας Αττικής, το Τμήμα Εξερευνήσεων της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών, το Γραφείο Εγκληματολογικών Ερευνών Αργολίδας και το Αστυνομικό Τμήμα Κρανιδίου, η υπόθεση ανθρωποκτονίας 42χρονου Ημεδαπού που διαπράχθηκε το μεσημέρι της 8 Δεκάτου 2014 στην κοιλάδα Αργολίδας. Υπενθυμίζεται ότι ο 42χρονος είχε βρεθεί από φιλικό του πρόσωπο σε εξωτερικό χώρο οικίας με σοβαρά τραύματα στο κεφάλι και στην αριστερή πλευρά του θώρακα από πυροβόλο όπλο, ενώ στη συνέχεια υπέκυψε στα τραύματά του. Σχετική υπήρχε ανακοίνωση από την υπηρεσία μας από τις 10 Δεκάτου 2014. Για την εξιχνίαση του εγκλήματος προηγήθηκε συστηματική διερεύνηση της υπόθεσης, στο πλαίσιο της οποίας αξιολογήθηκαν και αξιοποιήθηκαν όλα τα στοιχεία, τα δεδομένα και τα ευρήματα που ανέκυπταν από την εξέλιξη και την πρόοδο των ερευνών. Όπως διαπιστώθηκε, δράστηρα της ανθρωποκτονίας είναι η 38χρονη σύζυγος του 42χρονου, η οποία τις πρώτες πρωινές ώρες σήμερα, 24 Εβδόμου 2015, κατά τη διάρκεια εξέτασής της στο Τμήμα Ασφαλείας Ναυπλίου, περιέγραψε με λεπτομέρειες την αλληλουχία των γεγονότων κατά τη διάπραξη της ανθρωποκτονίας. Ως προς το χρονικό της υπόθεσης και όπως προέκυψε από τα ερευνητικά δεδομένα, η 38χρονη δράστηδα, κατά τη διάρκεια διαπληκτισμού με τον 42χρονο σύζυγό της, τον πυροβόλησε με όπλο περίστροφο, με αποτέλεσμα να τον τραυματίσει, ενώ στη συνέχεια τράπηκε σε φυγή. Σημειώνεται ότι το περίστροφο είχε βρεθεί στη σκηνή του εγκλήματος και κατασχέθηκε. Η 38χρονη, η οποία συνελήφθη με ένταλμα σύλληψης του ανακριτή Ναυπλίου, θα οδηγηθεί στον κύριο Εισαγγελέα Πρωτοδικών Ναυπλίου, ενώ η δικογραφία κακοοικηματικού χαρακτήρα που σχηματίστηκε σε βάρος της περιλαμβάνει τα δικήματα της ανθρωποκτονίας από πρόθεση και της παράβασης της νομοθεσίας για τα όπλα.